την εντύπωση ότι όλες οι μαμάδες πάνε σε ένα κρυφό σχολείο. Γιατί λένε όλες τα ίδια πράγματα. Θα το έχετε πει κάποια στιγμή. Μαμά, θα βγω έξω. Ναι, δεν το χόρτασες αυτό το έξω. Με ποιον θα βγεις? Με το Μάκη. Αυτός ο Μάκης έχει φάει. Γονείς δεν έχει να τον μαζέψουν. Τον αλήτη. Εκεί κάνεις το λάθος και λες: ρε μάνα, δεν μου έχεις εμπιστοσύνη. Σε σένα έχω εμπιστοσύνη. Στους άλλους δεν έχω εμπιστοσύνη. Είναι ατάκες στάνταρ. Σιρτάρι. Και σε 5 λεπτά να γυρίσεις και σε 5 ώρες να γυρίσεις. Το ίδιο πράγμα θα σου πει. Μπα τον βρήκε στο δρόμο. Εσύ δεν μιλάς εκεί, λες μάνα, άναψε το θερμοσύφωνο να κάνω ένα μπάνιο. Ευτυχώς που ήρθες και για μπάνιο για να σε βλέπει και λίγο το σπίτι. Δυστυχώς αυτό δεν σταματάει εκεί. Έχει και συνέχεια. Είναι εκείνη η αποφράδα μέρα που παίρνει τους βαθμούς από το σχολείο, κοιτάει τον έλεγχο και λέει: τι είναι αυτά, ρε, τι είναι αυτά, ρε. Ο γιος του κυρίου Κώστα όλα 20 τα έχει. Εσύ ηλίθιος είσαι. Και δεν απαντάς, δεν λες τίποτα. Έρχεται το βράδυ, λες: μάνα, να πάω σε ένα πάρτι. Όχι, θα πάει και ο γιος του κυρίου Κώστα. Δεν με νοιάζει τι κάνουν τα παιδιά των άλλων.